Φεύγουμε για λίγο από την πολιτική, γιατί θα γυρίσουμε με τον Νίκο Ανδρουλάκη, τον Ευρωβουλευτή του Κινήματος Αλλαγής. Να πούμε ότι η Φόφη Γεννήματα δεν έχει ακόμη φτάσει στον Αλμυρό, καθυστέρησε στα Φάρσαλα. Θα έχουμε όμως και από εκεί εικόνες. Και πάμε να καλωσορίσουμε τον Παναγιώτη Ζήση. Καλώς τον. Καλησπέρα σας. Είναι κρίμα που δεν φαίνεται το δικό σου παντελόνι. Πρέπει στο τέλος της κουβέντας να σηκωθείς όρθιος. Θα σηκωθούμε να κάνουμε την αντίθεση. Το χρώμα. Λοιπόν. Σήμερα θα συζητήσουμε για το πώς θα λειτουργήσει ως ασπίδα στις ιώσεις. Θα δούμε και πώς μπορεί αυτό να σχετίζεται με τον κορονοϊό. Η βιταμίνη D. Το είχαμε αναγγείλει από την προηγούμενη εβδομάδα ότι θα κάνουμε μια ξέχωρη κουβέντα για τη βιταμίνη D. Γιατί πρόκειται σήμερα. Τώρα, πάμε να δούμε πώς η βιταμίνη D έρχεται ως ασπίδα για τις λοιμώξεις του αναπνευστικού. Εγώ θα σας παρουσιάσω μια μετανάλυση του 2017 και όταν μιλάμε για μετανάλυση να ξέρουμε ότι είναι μια μελέτη πάρα πολύ ισχυρή, γιατί συμπεριλαμβάνει δεδομένα από προηγούμενες μελέτες και όλο αυτό το αναλύει στατιστικά. Επομένως, λοιπόν, μια πρόσληψη γύρω στις 800 μονάδες την ημέρα μπορούν να βοηθήσουν στη μείωση της πιθανότητας προσβολής από αναπνευστική ίωση κατά περίπου 50%. Αυτό που έδειξε επίσης η μελέτη είναι ότι τα συμπληρώματα βιταμίνης D σε άτομα τα οποία ήδη έχουν έλλειψη μπορούν να προστατεύσουν από πνευμονία, γρήπη και από συμπτώματα του κοινού κυριολογήματος. Πώς καταλαβαίνουμε, πώς εντοπίζουμε την έλλειψη, την επάρκεια? Έχουμε στην επόμενη κάρτα, θα δούμε στη συνέχεια. Τώρα, η μελέτη γενικότερα μας είπε ότι το καλοκαίρι μειώνονται οι ιώσεις και λόγω του γεγονότος ότι αυξάνεται η παραγωγή από την ηλιακή ακτινοβολία της βιταμίνης D, ενώ μεγαλύτερο όφελος έχουν όσοι παίρνουν συμπληρώματα βιταμίνης D κάθε μέρα ή έστω σε εβδομαδιαία βάση και όχι αυτοί που παίρνουν μεγάλες δόσεις μία φορά το μήνα ή λιγότερο συχνά. Mm-hmm. Από εκεί και πέρα έχουμε και μία καινούρια μελέτη σχετικά με την COVID-19, με τον κορονοϊό. Είναι μια μελέτη από ερευνητές από το Πανεπιστήμιο του Σικάγο. Τα άτομα λοιπόν τα οποία έχουν ανεπάρκεια βιταμίνης D έχουν περισσότερες πιθανότητες να νοσήσουν από κορονοϊό. Και συγκεκριμένα, οι ασθενείς οι οποίοι έχουν ανεπάρκεια βιταμίνης D που δεν έπαιρναν συμπλήρωμα έχουν τις διπλάσιες πιθανότητες να νοσήσουν σε σχέση με ασθενείς. Να το καταλάβουμε αυτό. Έχω ανεπάρκεια, αλλά παίρνω συμπλήρωμα. Mm-hmm. Αν λοιπόν έχω ανεπάρκεια και δεν παίρνω κανένα, τότε διπλασιάζονται οι πιθανότητες να νοσήσει κάποιος από κορονοϊό. Και θα σας παρουσιάσω και μια μελέτη παρέμβασης, τελευταία μελέτη και αυτή, που χορηγήσαμε σε ασθενείς ένα παράγωγο της βιταμίνης D, ένα μεταβολίτη της βιταμίνης D στο ΥΠΑΡ, το οποίο μείωσε την ανάγκη για παρέμβαση σε μονάδα εντατικής θεραπείας ασθενών με λίμωξη λόγω κορονοϊού. Άρα βλέπουμε ότι ο ρόλος δεν είναι μόνο προληπτικός, άρα μπορεί να δράσει και θεραπευτικά υπό συγκεκριμένες συνθήκες. Τώρα, πόση βιταμίνη D χρειαζόμαστε και πώς μπορούμε να κάνουμε τη μέτρηση, αυτό θα το δούμε στην επόμενη κάρτα. Η αιματολογική εξέταση είναι 25 υδρόξη βιταμίνη D και λέμε για επάρκεια όταν θα πρέπει να έχουμε τουλάχιστον 30 νανογραμμάρια ανά ml. Φυσικά, όπως θα δούμε στην επόμενη κάρτα, τη βιταμίνη D 90% περίπου τη συνθέτουμε από την υπεριόδια ακτινοβολία του ηλίου. Αναφερόμαστε σε περίπου 10 με 15 λεπτά σε μια άμεση έκθεση στο ηλιακό φως, τα άκρα, το μέσα μέρος των άκρων, το πρόσωπο, για περίπου το χρονικό διάστημα από τις 10 μέχρι τις 2, χωρίς αντιλιακό, τουλάχιστον για 3 φορές την εβδομάδα, έτσι ώστε να γίνει. Άρα εδώ θα πλακωθείτε με τους δερματολόγους και τους άλλους γιατρούς. Όχι, έτσι. Γιατί είναι μικρό το χρονικό διάστημα και δεν είναι το μεσημέρι. Ωραία, άρα μπορεί κάποιος να ξεκινήσει τώρα, θα μου πεις, είμαστε στο τέλος των διακοπών. Κρατήστε τα όμως αυτά, δηλαδή το Σαββατοκύριακο, το Σάββατο όχι, την Κυριακή θα έχει καλό καιρό. Κάποιος θέλει να λιαστεί. Μπορεί αυτά τα 10-15 λεπτά να λιαστεί χωρίς αντιλιακό. Για να συνθέσει όση περισσότερη βιταμίνη D. Πάμε να δούμε στη διατροφή μας τώρα πού βρίσκουμε καλές ποσότητες βιταμίνης D. Η βιταμίνη D είναι μια λιποδιαλυτή βιταμίνη, επομένως υπάρχει στα γαλακτοκομικά. Υπάρχει στον κρόκο του αυγού, στα λιπαρά ψάρια, στο σηκώτη και γενικότερα στα εντόστια. Γενικότερα στο κρέας μπορεί να υπάρχει βιταμίνη D, ενώ υπάρχει σίγουρα και στο μουρουνέλαιο, το οποίο προέρχεται από ένα ψάρι και δίνεται σαν συμπλήρωμα διατροφής. Από την άλλη όμως, όπως θα δούμε στην επόμενη κάρτα, όταν υπάρχει ανεπάρκεια ή έλλειψη βιταμίνης D, χρειαζόμαστε σίγουρα ένα συμπλήρωμα. Και μάλιστα από μελέτες έχουμε δει ότι καλύτερα το συμπλήρωμα αυτό να δίνεται σε συνδυασμό με τη βιταμίνη K2, γιατί βοηθάει η K2 την απορρόφηση της βιταμίνης D. Καλύτερα το συμπλήρωμα να είναι σε μορφή σπρέι. Είναι σπρέι ειδικά τα οποία ψεκάζουμε στο κάτω μέρος από τη γλώσσα ή στη μέσα μεριά της παριάς. Στη γλώσσα και στο κάτω μέρος, ναι. Ή στη μέσα μεριά του μάγουλου. Έτσι. Αυτό περνάει κατευθείαν στη μικροκυκλοφορία, παρακάμπτεται το πεπτικό, επομένως έχει μια καλύτερη απορρόφηση και καλύτερα μετά από μελέτες οι δόσεις να δίνονται ημερησίως, δηλαδή
δηλαδή μικρότερες ποσότητες ημερήσια παρά μία φορά την εβδομάδα, γιατί με αυτόν τον τρόπο απορροφάται η βιταμίνη D καλύτερα. Άρα, σε συνδυασμό με τη βιταμίνη K2, την οποία επίσης παίρνουμε ως συμπλήρωμα, έτσι, καταλάβω. Έτσι ακριβώς. Και αν μου επιτρέπετε, αν έχω λίγο χρόνο, κάτι τελευταίο. Πρόκειται για μελέτη του Science, δημοσιεύτηκε χθες, γι' αυτό δεν το έχω σε κάρτα. Λοιπόν, που οι επιστήμονες ανακάλυψαν ότι σε αυτήν την ακίδα του κορονοϊού που προσδένεται στα δικά μας τα κύτταρα και μολύνει τα δικά μας τα κύτταρα ο κορονοϊός, βρίσκεται το λινελαϊκό οξύ. Το λινελαϊκό οξύ λοιπόν είναι ένα απαραίτητο λιπαρό οξύ, το οποίο δεν μπορεί να συνθέσει ο ανθρώπινος οργανισμός και θα πρέπει να το πάρει από την τροφή του ή να το πάρει μέσω συμπληρώματος. Και ήδη λοιπόν οι επιστήμονες χρησιμοποιούν το λινελαϊκό οξύ μαζί με το Remdesivir, που είναι το φάρμακο που δίνουμε για τον κορονοϊό, έτσι ώστε να μπορέσουν να καταστήλουν την αντιγραφή του ιού. Λινελαϊκό οξύ στη διατροφή μας έχουμε σε όλα τα φυτικά έλαια. Πολύ καλή πηγή είναι το σισαμέλαιο. Μάλιστα. Ωραία. Άρα το έχω εγώ που τρώω ταχύνη κάθε μέρα. Σίγουρα, εννοείται. Λοιπόν, σήκω το. Καταρχήν βλέπω έχεις ωραίο πλάνο. Δώστε μου ξανά το κοντινό του. Έπρεπε εγώ να μετακομίσω από εκεί φέτος. Έπρεπε να. Μου βάλαν καλύτερα φώτα. Να βγαίνω. Ναι. Αυτό βλέπω. Όσο έρχονται οι καλεσμένοι ο ένας μετά τον άλλον, αυτό βλέπω. Α, τώρα λοιπόν, έκλεισε. Σήκω να δείξεις το παντελόνι σου. Από αριστερά. Θα φανεί, ρε παιδί μου. Εντάξει. Είπαμε, είμαστε χρωματικά αντίθετη. Ναι, έτσι. Τσαγάλι. Καρπουζί. Τώρα βλέπω ότι ταιριάζει με τις κάρεκλες μας. Εντάξει. Πάμε σε διαφημίσεις. Ευχαριστούμε και εγώ ευχαριστώ τον Παναγιώτη Ζήση.